Γεια σας! Σήμερα θα δείξω πώς μπορούμε να βάψουμε τα χείλη μας, να τα κάνουμε πιο ωραία και πιο μεγάλα. Κάποιες κοπέλες μπορεί να έχουν μικρά χείλη, κάποιες μεγάλα. Όποιοι έχουν μεγάλα να το κάνουν τον ίδιο τρόπο όπως θα κάνουν οι κοπέλες με τα μικρά. Θα προσθέσουμε ένα πάρα πολύ ωραίο καφέ μολυβάκι. Και ένα ωραίο κοκκινάδι. Ας πάμε. Κάτω το προσθέσαμε. Και τώρα πάμε να κάνουμε και το υπόλοιπο. Είναι ωραίο και εύκολο. Και τώρα πάμε να προσθέσουμε ένα πάρα πολύ ωραίο χρώμα. Είναι μπέζ. Μπορούν αυτό όλες οι κοπέλες να το κάνουνε. Αν είναι ξανθιές ή μελαχρινές, πάλι. Αυτό μπορούν, είπαμε, όλα τα κορίτσια να τα κάνουμε. Επίσης, αν είναι κάποιες που έχουν μαύρο μαλλί, ξανθό μαλλί, τους ταιριάζει πάρα πολύ. Κάνει τα χείλη πιο ωραία και πιο έντονα. Τώρα θα σας πω εδώ ένα αντίο και να τα ξαναπούμε και την άλλη φορά. Αν θέλετε να με βρείτε, να ψάξετε Νατάσα Χριστοδούλου και εκεί θα δείτε και άλλα βίντεο μου. Γεια σας!